Ακούτε τα νέα του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Την Τετάρτη, η πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, Ursula von der Leyen, θα παρουσιάσει την πρότασή της για τη σύνθεση και τα χαρτοφυλάκια της νέας Κομισιόν στη διάσκεψη των Προέδρων του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, η οποία απαρτίζεται από την πρόεδρό του, Ρομπέρτα Μέτσολα, και τους ηγέτες των πολιτικών ομάδων. Η συνάντηση αυτή θα προετοιμάσει το έδαφος για τη διαδικασία αξιολόγησης των επιτρόπων, η οποία θα ξεκινήσει μόλις το Κοινοβούλιο λάβει όλα τα απαραίτητα έγγραφα και θα περιλαμβάνει ακροάσεις με τον κάθε υποψήφιο ξεχωριστά. Οι πολιτικές ομάδες του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου προετοιμάζονται για την επόμενη Σύνοδο Ολομέλειας που θα ξεκινήσει την ερχόμενη Δευτέρα στο Στρασβούργο. Ανάμεσα στα θέματα που θα συζητηθούν θα είναι και το πρόγραμμα της εξάμηνης Προεδρίας του Συμβουλίου από την Ουγγαρία που ξεκίνησε την 1η Ιουλίου. Την Τετάρτη, η διάσκεψη των Προέδρων πρόκειται να καταρτήσει την τελική ημερήσια διάταξη της Ολομέλειας. Αντιπροσωπεία της Επιτροπής Διεθνούς Εμπορίου του Κοινοβουλίου βρίσκεται στη Γενέβη μέχρι την Πέμπτη για να συμμετάσχει στο Δημόσιο Φόρουμ του Παγκόσμιου Οργανισμού Εμπορίου. Οι ευρωβουλευτές θα συναντηθούν με τη Γενική Διευθύντρια του οργανισμού και θα συζητήσουν την κατάσταση του παγκόσμιου εμπορίου και τις προοπτικές για θέσπιση νέων εμπορικών πολιτικών. Επιπλέον, θα συναντήσουν πρέσβεις χωρών εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης, καθώς και εκπροσώπους της κοινωνίας των πολιτών. Το Δημόσιο Φόρουμ είναι η μεγαλύτερη ετήσια ενημερωτική εκδήλωση που διοργανώνει ο Παγκόσμιος Οργανισμός Εμπορίου. Δίνει βήμα στους ενδιαφερόμενους φορείς να συζητήσουν τις τελευταίες εξελίξεις στο διεθνές εμπόριο και να προτείνουν λύσεις που θα συμβάλλουν στο να βελτιωθεί το πολυμερές εμπορικό σύστημα. Αυτά ήταν για σήμερα τα νέα του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου.